Με ένα σύγχρονο και πλήρως εξοπλισμένο ασθενοφόρο, ενισχύθηκε το ΕΚΑΒ 7ης Περιφέρειας για να προσφέρει τις υπηρεσίες του στο νομό της Θεσπρωτείας σε μια ευαίσθητη περιοχή δεδομένου και της αυξημένης κίνησης κατά την τουριστική περίοδο. Το ασθενοφόρο, που αποτελεί δωρεά του Συλλόγου Ελληνογερμανικής Φιλίας Φίλια Βέλμπερτ προς το Γενικό Νοσοκομείο Φυλιατών, παραδόθηκε σήμερα στο ΕΚΑΒ από τον διοικητή του νοσοκομείου Σπύρο Δερδεμέζη, παρουσία της επίτιμης προξένου της Γερμανίας στην περιοχή και του διευθυντή του ΕΚΑΒ της 7ης Περιφέρειας Βασίλη Παπαδιώτη. Την ικανοποίησή του για την παράδοση του ασθενοφόρου μετά από επίπονες προσπάθειες και μια χρονοβόρα διαδικασία εξέφρασε ο διοικητής του νοσοκομείου Φυλιατών Σπύρος Δερδεμέζης, υπογραμμίζοντας τη σημασία του για την περιοχή της Θεσπρωτείας. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος σήμερα που μετά από επίπονες προσπάθειες καταφέρνουμε να βάλουμε σε κυκλοφορία το εν λόγω ασθενοφόρο, το οποίο εκτιμούμε ότι θα σώσει αρκετές ζωές στην ευαίσθητη περιοχή της Θεσπρωτείας, δεδομένης και της αυξημένης κίνησης στην τουριστική περίοδο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας, η οποία διεκπεραίωσε άμεσα τον φάκελο του ασθενοφόρου, τον Δήμο Ιγουμενίτσας, καθώς και τις λοιπές λιμενικές και τελωνειακές αρχές που συνετέλεσαν στην άμεση και αποτελεσματική χρήση του ασθενοφόρου. Καταρχήν το ασθενοφόρο πρώτα δωρήθηκε στο Δήμο Ιγουμενίτσας, ήταν αδόκιμο, έπρεπε να γίνει μεταβίβαση του ασθενοφόρου στο νοσοκομείο Φυλιατών. Για το λόγο αυτό έκανε ένα ταξίδι τον περασμένο Φεβρουάριο στη Γερμανία, όπου θέσαμε το πλάνο υλοποίησης, και έκτοτε δυστυχώς μας πήρε άλλους 6 μήνες από τον περασμένο Δεκέμβριο μέχρι να υλοποιηθεί αυτή η διαδικασία. Μεσολάβησαν εκλογές, η αλλαγή της ηγεσίας του Υπουργείου Υγείας. Να φανταστείτε ότι ακόμα και η αποδοχή της δωρεάς θέλει την έγκριση Υπουργού. Ευτυχώς κινήθηκαν όλοι γρήγορα. Και επίσης να εξάρω την σημαντική βοήθεια της επίτιμη προξένου της Γερμανίας στην περιοχή, η οποία συνετελεί και βοηθάει στην σχέση και την ενδυνάμωση μεταξύ των δύο λαών. Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον αντιπρόεδρο του Συλλόγου Φίλια Βέλμπερτ, στον κύριο Παπαϊωάννου, ο οποίος μας ετοιμάζει και νέες εκπλήξεις για την περιοχή, οι οποίες είχαν σαν απαραίτητη προϋπόθεση να τεθεί σε λειτουργία το εν λόγω ασθενοφόρο. Ένα αίτημα των κατοίκων του νομού Θεσπρωτείας, η στελέχωση αυτού του ασθενοφόρου που βλέπετε, το οποίο είναι κινητή μονάδα, θα σας πει περισσότερο ο κ. Παπαδιώτης, να στελεχωθεί και με γιατρούς, το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα αίτημα για όλη την περιοχή. Ο διευθυντής του ΕΚΑΒ 7ης Περιφέρειας, Βασίλης Παπαδιώτης, υπογράμμισε πως η παράδοση του σύγχρονου και πλήρως εξοπλισμένου αυτού ασθενοφόρου αποτελεί για το ΕΚΑΒ τιμή και ευθύνη. Υπογράμμισε πως θα αξιοποιηθεί κατά το καλύτερο τρόπο. Ευχαρίστησε ιδιαίτερα τον Σύλλογο Ελληνογερμανικής Φιλίας και όλους όσοι συνέδραμαν και συνέβαλαν στο να παραδοθεί το ασθενοφόρο στο ΕΚΑΒ. Ανέφερε δε πως όσον αφορά τη στελέχωσή του με το απαραίτητο ιατρικό προσωπικό, έχουν ήδη γίνει κάποιες προσπάθειες. Ευχαριστούμε όλους τον διοικητή, τον κύριο Δερδεμέζη, ο οποίος έκανε μια μεγάλη προσπάθεια όλο αυτό το διάστημα, γιατί το γραφειοκρατικό κομμάτι ήταν τεράστιο, ώστε να φτάσει το ασθενοφόρο αυτό στο νοσοκομείο και να μας παραχωρήσει τη χρήση σε εμάς. Επομένως, η ευθύνη, η χαρά, αν θα δείτε οι διασώστες μας, που το περιεργάζονται αυτό το ασθενοφόρο, το οποίο πραγματικά για μας είναι η ναυαρχίδα. Είναι μια κινητή μονάδα, πλήρως εξοπλισμένη. Θα έλεγα είναι μια κλινική μικρή, οι οποίοι οι συμπατριώτες μας της Γερμανίας να ξέρουν ότι αυτό θα βρεθεί στον κατάλληλο χρόνο και χώρο, όπου ο συνάνθρωπός μας, ο συμπολίτης μας, ο υπηρώτης θα υποφέρει. Εμείς θα το αξιοποιήσουμε, θα το χρησιμοποιήσουμε καλά. Βεβαίως το ασθενοφόρο αυτό έχει μέσα εξοπλισμό, το οποίο θέλει γιατρό, έτσι. Ήδη κάνουμε προσπάθειες, έχουμε δώσει 3 θέσεις στο ΕΚΑΒ Ιγουμενίτσας και πιστεύω προσεχώς θα επανδρωθεί, επομένως το ασθενοφόρο αυτό θα είναι και με γιατρό, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να προσφέρει τις υπηρεσίες αμέσως. Από την πλευρά της, η επίτιμη πρόξενος της Γερμανίας στην περιοχή, κυρία Λόαν, έκανε λόγο για μια ιδιαίτερα σημαντική προσφορά και ενέργεια, υπογραμμίζοντας δε πως αποτελεί ένα έμπρακτο δώρο αλλά και απόδειξη της φιλίας και της στήριξης προς την Ήπειρο. Το όχημα είναι πάρα πολύ καλά εξοπλισμένο και πιστεύω ότι θα προσφέρει ένα μεγάλο έργο για τα άτομα που είναι ασθενείς, που χρειάζονται πρώτες βοήθειες, που μεταφέρονται στο νοσοκομείο. Και εύχομαι οι υπάλληλοι του ΕΚΑΒ που εργάζονται
να είναι πάντα στη θέση να προλάβουν το κακό, γιατί για μας η ανθρώπινη ζωή αλλά και η υγεία εν γέννη είναι το μεγαλύτερο αγαθό. Και έτσι πιστεύω ότι είναι ένα έμπρακτο δώρο και απόδειξη της φιλίας που στρέφουμε προς την Ήπειρο. Και ως πρόξενος υποστηρίζω αυτά τα έργα και όπως είπαμε είχαμε πέρσι ένα πυροσβεστικό που παραδώσαμε και στο μέλλον θα έχουμε και άλλα έργα με το καλό.